Γεια σας παιδιά και σήμερα θα παίξουμε Brawl Star. Και ακριβώς θα παίξουμε στο Brawl Star Knockout. Πατήστε όλοι ready. Είμαι με τον Jordan ή αλλιώς Ιορδάνη. Και είμαι και με τον Bro ή αλλιώς Goku. Πατήστε ready Ιορδάνη και Goku. Έγινε καυκλή. Έγινε καυκλή. Σκέφτεται διάφορα πράγματα ο Goku. Δεν ξέρω γιατί. Είμαστε. Προσπαθούμε να νικήσουμε. Εγώ είμαι και με κοντινό. Δεν είμαι με απλό. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή επειδή μόλις τώρα πέθανα. Γι' αυτό κάντε και ναι, πάμε να παίξουμε. Ναι. Και όπως καταλάβατε θα κάνω μόνο Brawl Star. Ρε το ίντερνετ μου. Εντάξει. Άρα η Κύπρος το χτύπησε ο Γκρομ και μετά ο Κύπρος. Δύσκολο. Θέλω να πω το όνομα του Τζίνου τόσο πολλά, αλλά έβρισα. Και εσύ δεν με βρήκες, μη φοβάσαι YouTube. Είμαστε πολύ καλοί. RIP. Είμαστε RIP ρε. Είμαστε RIP. Αλλά λέω να κάνω το super του Raps να σας χιλάρω. Μα ωραία τυφλό. Κύπρο. Γιατί ο Κύπρος δεν κουνιέται. Είχαμε πως να χάσουμε. Sorry που δεν μιλώ και δεν παίζω. Κάτσετε λίγο. Τι στο κόλλο ήταν εκείνο παιδί. Τι στο κόλλο ήταν εκείνο παιδί. Μπρο. Τέλος πάντων, δεν ξέρουμε πού είναι ο Κύπρος τώρα. Μπορεί να κάνει κάτι σπουδαίο, γι' αυτό σπουδαίο να λέω. Οκ, τέλος πάντων. Συγγνώμη για την ώρα που σας έβαγα για το βίντεο. Όσοι θέλετε απλά κάνετε το, ελπίζω να το κάνετε skip. Δέο. Πάμε. Και τέλος πάντων πρέπει να ξαναπαίξουμε. Ναι. Αυτές. Ναι. Και όπως είπα και... Ναι. Δεν ξέρω... Θα χάσουμε, μπορεί. Ποτέ θα χάσουμε, επειδή θα νικήσουμε. Αν είμαστε... Θα χάσουμε. Αν είμαστε πελί. No, serious. Σκόσα τους δυο, μπρο. Είμαι σαν... Πούντι. Έλα, Λίλη. Μου κλέψε το kill και το λέω Κώστα τικατάκ. Μπρο, Και πέτε μου ένα που τα 10 τα effects, ρε, ο Goku έσωσε μου. Παμ. Αλλά τέλος πάντων, πέτε μου τα effects που τα 10, επειδή εγώ αρέσει. Αν ναι, είναι πια legendary και πια star power. Ναι, και εγώ πια 500 credits. Όπας. Τίποτε δεν Εγώ πετυχαίνω. Να αλλάξω παίχτη. Τι λέτε εσείς, να αλλάξω παίχτη. Εγώ τώρα αλλάζω, τούτος ο παίχτης θα γίνει official αγαπημένος μου αν τον πάρω prestige. Ο Γκάς. Δεν θα γίνει, αλλά... Εγώ θα Εγώ βάλω την Νάνη. Είναι τον Νάνι. Όχι, γκουρούα. Κάπως. Μπράβο. Δεν ξέρουμε κορούες αγόρκα, είμαστε διάφοροι τικιτίκητοι. Ναι, εσύ λαλείς τον Kid κορίτσι. Ναι. Τέλος πάντων, είστε
ρωτήσουμε τώρα γιατί μπορεί και να μπορεί. Τρώσω γκρόμ. Ο Χέρνα. Όχι, δεν μπορώ. Έλα, φίλε. Έκαναν τρίο καλό, μπρο. Ο Χέρνα, ρε, είμαστε dead. Όχι dead. Άρα εκεί το τρίο μας χτύπησαν αυτοί ή έρχεται και όχι θα πεθάνουμε σίγουρα. Καμπούμ, καμπλάου. Πάλι ο Κύπρος δεν παίζει. Κανένας δεν το λαλίζει το τραγούδι άλλο, ρε. Λαλούντο. Είσαι κούκκες, by the way. Σωστό, φιλάρα μου, το χάσαμε. Ένα τίποτε. Εντάξει, δεν κάνουμε κάτι καλό, γι' αυτό πρέπει να αλλάξω μπρόλερ. Εγώ να βάλω κόλλετ. Εμένα θα κάνω κράσια. Μπρο, είναι πολλά τίποτε. Σε βράλουμε να βάλω κόλλετ για να πάρω πρες. Ρε, ξέρετε το τι είναι να βάλουν Buffy του Edgar. Ναι. Το είπαμε στο Brawl Talk. Όχι, είπαν το. Είπαν το. Εντζίνος ο... Α, ναι, να βάλουν. Αλλά όχι θα του βάλουν Hyper Buffy. Όχι, δεν του βάλουν. Ρε, τέλος πάντων. Να του βάλουν, άμα έχει Buffy, να έχει Hyper Buffy, Gadget Buffy, Star Buffy, ένα σπούλα. Είδα το... Κάμα ένα πιτρία κι άλλο λίγο να σκοτώσω την Έμι. Έσκοσαν την ο Τζέστερ. Εγώ με την κόλλετ είμαι λίγο καλός, όμως όχι πολύ. Και ναι. Πάμε την έχουμε. Oh no, è bello. Sabi, è chest. Oh. Όχι. Καμπλάου. Τι τρελό μάτς μου κάνω γενικό. Ναι, τέλος πάντων. Jordan, σκότωσον. Δεν μπορώ, βουρά. Τρέχει το παιδί. Τρέχει το νερό. Τρέχει το κούταρα. We are the champion. Και το πιο legendary, βάλε. 1, 2, 3, go. Κατέρα να βάλω πάλι το παιδί μου. Είσαι τόσο μπόμποκλατ. Αυτό το βίντεο είναι knockout match. Απλά να ονομαστεί Brawl Star Knockout, νομίζω. Δεν ήξερα πώς να ονομαστεί. Θα το δούμε στη συνέχεια. Έχει 8 και 40 δευτερόλεπτα. Τραβώ βίντεο. Έχει 8 λεπτά. Μα ήδη. Όχι, δεν. Ναι. Έχει ήδη 8 λεπτά που τραβάμε βίντεο. Δεν ξέρω πώς. Αν δεν βγαίνα κοντά τι Spike, τον Ακούστηκε Spike. σαν ερέκτητα. Ενώ δεν είναι ρέξι. Και κυλάρω πάρα πολύ. Τους νικήσουμε έτσι, ελπίζω. Χαρώ. Θα προσπαθήσουμε επειδή ο Γκέιλορ είναι καλός. Αλλά σκότωσαν. Γιατί είμαστε οι τρελοί τρίο, το καλύτερο τρίο. Stop τραγουδιών, αν θέλουν να φτιάξουμε τραγούδι για το τρίο, αν θέλουν να φτιάξουμε τραγούδι για το τρίο μας, να μας πούνε και εμείς τα έχουμε. Πρέπει. Πέντε μας idea ή στα ελληνικά ιδέα για βίντεο. Τι
Δέλτον. Όχι. Μπορεί να πάει να σκοτωθεί μες στο πράγμα του ρήμα. Τέλος πάντων. Τουλάχιστον. Γιατί Τουλάχιστον χάσαμε δεν τόσες χάσαμε. φορές. Ναι. Δεν ξέρω να σταματήσουμε το βίντεο ή όχι. Τι Όχι, μπρόλε. επειδή θέλω να πιάω το Chaos Drop μου. Και μετά το κλείσουμε μόνο. Ξέρετε κάτι, αν πιάμε 50 likes, να πάρω τη Shelly Prestige 4 και αν δεν την πάρω, να πάθω κάτι κακό. Όχι. Γι' αυτό 50 likes. Μην τον ακούετε. Απλά κάνετε like. Και θα... Αν κάνετε like... Μην κάνετε like, έτσι να σκοτωθώ να την πάρω Prestige 4. Ναι, αν κάνετε like... Αν Εγώ κάνετε έκανα like... την. Θα Και γίνει... ήθελε με όλη μέρα. Ναι. Αν κάνετε Λαλό, like ρε, όμως... εγώ αν κάνω 50 like θα την πάρω Prestige 4, όχι Prestige 1. Και να παίζω ώσπου να την πάρω που θα πάρει σε 5 χρόνια. Ναι, εγώ... Ρώμο, δεν πάντως- θα πάρει τη Shelly Prestige 4. Εγώ πάντως... Αν Ε, κάνετε μπορεί. like, παραπάνω βίντεο, παραπάνω φορές... Ούτε καν κανένας που άσε πήρε κάποιον Prestige 2. Σχεδόν εγώ. Λαλό σου, θα Και παίζω. πόσο δύσκολο είναι να πάρουμε ένα παίκτη Prestige 3. Yes! Ξέρω, λαλό Και σου, να πάρει 4. λαλό σου θα παίζω. Ένας άνθρωπος στη γη στο έκαμε εκείνον. Ναι, αλλά θα παίζω. Όχι. Ωραία, κουκ. Θα πεθάνω! Θα πεθάνω. Είσαι cooked. Κάντο. Πας στο Spike και πας στον Frank. Oh no. Όχι. Μπράβο. Τον έχεις το Frank ρε. Τι τον άφησε. Εγώ δεν ήξερα ότι ήταν εκεί. Βούρα. Χάσαμε. Όχι. Έχουμε το win ρε. W Ιορδάνης. Γράψετε όλοι στα σχόλια W Ιορδάνης νομίζω. W Ιορδάνης στο chat. Γράψετε όλοι W. Να κάνουμε άλλο ένα μάτς, να παίξουμε άλλο μία φορά, να τελειώσουμε τα άρθρο, πώς τα λέγουμε τούτα. Εύχομαι να το νικήσουμε το μάτσο επειδή κάνω στο Chaos Drop άμα νικήσουμε. Θα το κάνουμε, μόλις νικήσουμε θα τελειώσει θα κλείσει το βίντεο και θα το κλείσω μόλις τελειώσω. Γι' αυτό μην ξεχάσετε, κάντε εγγραφή επειδή προσπαθούμε, που εννοώ το προσπαθούμε, κάνουμε σαν 20 views. Τέλος πάντων, γι' αυτό προσπαθούμε κάθε μέρα να κάνουμε βίντεο, αλλά κάποιες φορές γίνεται κακά πράγματα, σβήνουμε τα. Γι' αυτό σας παρακαλώ, απλά κάντε μια εγγραφή. Και δείτε το καινούριο short. Θα συνεχίσουμε αυτό το channel πάρα πολύ. Αν θέλετε δείτε το καινούριο short για να δείτε κάτι για το Brawl Stars που είπα. Θα γίνω μια φώκια. Είμαι μια φώκια. Θα νικήσουμε. Πρέπει, αλλά δεν θα νικήσουμε. Ρε μπρο, γιατί είπες μόλις τώρα είπε μια φώκα. Α, για το Είπες φώκα. Γιατί είπες φώκα αντί φώκια. Φώκια είπανε. Είπες φώκα. θα μας πούν στα σχόλια. Άντε, χάσαμε. Άλλο ένα μάτς. Τελευταίο μάτς. Επειδή είναι πολλά λεπτά. Πρέπει να βάλω τον καλύτερο παίχτη του κόσμου. Ναι και εγώ. Όχι, εντάξει, εύκασα. Έναν
Α, βάλαμε τον ίδιο. Ναι. Ήταν πριν. Εντάξει, ποιον να βάλω. Πάτα απλά play. Ωραίο Είναι skin. η ώρα να κουκάρουμε. Εγώ έχω άλλον ωραίο Δεν είμαι skin. πολλά σίγουρος για εκείνον. Ναι. Και ναι. Μόλις τελειώσουμε από αυτό που θα τους νικήσουμε, πες το θα πάω να φάω σαν... Wow. Πέντε μη στα σχόλια, επειδή ξέρω ότι το βίντεο είναι το πιο cringe βίντεο. Τέλος πάντων, ναι. Και πρώτο μου με Brawl Stars βίντεο. Ούλα με Roblox. Όμως. Το Roblox, βρεθήκαμε το πλέον. Επειδή τα updates είναι... Ναι, νομίζω καταλάβατε. Win στο πρώτο. Πάμε ακόμα ένα. Θα τους νικήσουμε τη Shelly, την Piper και την Nita. Θα τους δέρουμε. Θα τους δέρουμε. Θα τους δέρουμε. Και εδώ πέθανε η Piper. Τους δέραμε. Τώρα να του κάνει ώρα ο Αδάμος. Αβραφάρ τώρα. Rare. Super rare. Όχι. Όχι. Super rare. Το χειρότερο για μένα. Super rare. Epic. 2 epic. 2 epic. Είμαι άτυχος. Εσείς, παιδιά, τι πετύχατε? Και εσύ, Γκόκου, και εσύ, Ιορδάνη, τι πετύχατε? Γιατί δεν μιλάνε? Θα κλείσω το βίντεο μόνος μου. Και τέλος πάντων. Bye, παιδιά! Όπως είπαμε, θα κάνουμε βίντεο Brawl Stars. Και δείτε το καινούριο μου short. Bye!